Καλησπέρα σε όλους. Είμαι ο Χριστόλος Διαμαντίδης, είμαι επικεφαλής της Infonet Systems Integration. Θα ήθελα να σας καλωσορίσω στο σημερινό μας webinar με θέμα Meet DORA Legal Compliance Without the Headache. Όπως ξέρουμε όλοι, το κανονιστικό πλαίσιο έχει ήδη τεθεί σε εφαρμογή και οι οργανισμοί, τόσο τα χρηματοπιστωτικά ιδρύματα, όσο και οι συνεργαζόμενες εταιρείες που δουλεύουν μαζί τους, θα πρέπει να προβούν ήδη σε κάποιες ενέργειες συμμόρφωσης. Όλα αυτά τα απαιτούμενα και το πώς μπορούμε να φτάσουμε σε ένα επίπεδο συμμόρφωσης θα μας τα παρουσιάσει και θα τα αναλύσει ο συνεργάτης μας, ο κύριος Στυλιανός Χριστοφόρου. Ο Στυλιανός είναι νομικός, εξειδικευμένος στο δίκαιο τεχνολογίας ή technology law, και επίσης στην κανονιστική και ρυθμιστική συμμόρφωση. Έχει πολυετή εμπειρία στον τομέα της κυβερνοασφάλειας, είναι Certified GDPR Officer και πολλά άλλα βέβαια. Ηγείται του νομικού γραφείου του εξειδίκευσης στο δίκαιο τεχνολογίας Στυλιανός Χριστοφόρου συνεργάτες και μαζί προσφέρουμε στην ελληνική αγορά υπηρεσίες technology law, που κάποιες από αυτές αφορούν βεβαίως στα κανονιστικά πλαίσια και τώρα και το NIS2, που είναι το δεύτερο επεισόδιο αυτού του κύκλου σεμιναρίων που προσφέρουμε. Να δώσω το λόγο στον κύριο Χριστοφόρου να μας πει, να συστηθεί και αυτός και να ξεκινήσουμε την παρουσίαση. Στυλιανέ. Χριστόδουλε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ και για την ευκαιρία να διοργανώσουμε αυτό το webinar και για τη συνεργασία. Τόσο ο κανονισμός τώρα όσο και ο κανονισμός του NIS2 είναι οι τελευταίες νομοθετικές προσθήκες στην μεγάλη γκάμα νομοθεσιών που η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει δημιουργήσει τα τελευταία χρόνια, που σκοπόν έχουν όλες αυτές οι νομοθεσίες να μεγιστοποιήσουν την ασφάλεια στον καινούριο χώρο και τρόπο λειτουργίας των επιχειρήσεων, που δεν είναι άλλος από τον ψηφιακό. Δεν είναι η πρώτη φορά που κάνουμε αυτό το σεμινάριο όσον αφορά τον DORA και τον NIS2. Αυτό το σεμινάριο όμως που έχουμε μαζί με τον Χριστόδουλο και την ομάδα του σχεδιάσει, είναι ένα σεμινάριο το οποίο προσπαθούμε, εκτός από το να ξαναπούμε τη θεωρία, για να αγγίξουμε τις γνώσεις όλων αυτών οι οποίοι μπορεί να μην ξέρουν την πραγματική θεωρία πίσω από τον DORA, είναι να δώσουμε και πρακτικές λύσεις, να λύσουμε απορίες στα θέματα τα οποία ταλαιπωρούν τους συμμετέχοντες από επαγγελματικής πλευράς και από την καθημερινή ασχόληση τους πιθανόν με το DORA. Οπότε σκοπός είναι να δώσουμε μια πρακτική υφή με στόχο να λύσουμε απορίες πρακτικά, έτσι ώστε φεύγοντας από εδώ να μπορείτε να επεξεργαστείτε λύσεις ή τέλος πάντων, αν δεν καταφέρετε να καταλήξετε στην τελική λύση, να έχετε μια καλύτερη εικόνα όσον αφορά το πώς μπορείτε να διαχειριστείτε το θέμα που μπορεί να έχει προκύψει όσο αφορά τον DORA. Πάμε λοιπόν να δούμε λίγο την θεωρία. Κάνω μια εισαγωγή λέγοντας ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση τα τελευταία χρόνια έχει συντάξει και έχει διαθέσει μια σειρά από νομοθετήματα. Τα περισσότερα από αυτά έχουν ένα κοινό, είναι δηλαδή κανονισμοί, γεγονός το οποίο δείχνει και τη σοβαρότητα αυτών των νομοθετημάτων. Κανονισμοί σημαίνει ότι, για όσους έχουν κάποιες γνώσεις ευρωπαϊκού δικαίου, κανονισμός, η Ευρωπαϊκή Ένωση δημιουργεί νομοθετήματα τα οποία στέλνει στα κράτη-μέλη. Αυτά συνήθως έχουν δύο βασικών κατηγοριών.
είτε είναι οδηγίες είτε είναι κανονισμοί. Η οδηγία είναι εκείνο το νομοθέτημα που έχει δημιουργήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση, το οποίο όμως το κάθε κράτος δικαιούται να επεξεργαστεί και να εφαρμόσει με βάση τις δικές του ανάγκες. Πρόσφατο είναι το NIS2 φυσικά, και πριν από το NIS2 ήταν το Whistleblowing Directive, το οποίο τέθηκε σε εφαρμογή το 2022. Οι κανονισμοί όμως έχουν μια εντελώς διαφορετική λογική. Η λογική του κανονισμού, του regulation, είναι ότι δεν έχει την ευελιξία του κράτους μέλους να εφαρμόσει τον κανονισμό όπως βολεύει καλύτερα το κράτος μέλος, όπως έχει με την οδηγία. Αντιθέτως, ο κανονισμός πρέπει να εφαρμόζεται ακέραιος όπως έρχεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή, με άλλα λόγια, για να στο βάλω έτσι λίγο πιο απλά, εάν εγώ τώρα μιλούσα Ιταλικά, θα μπορούσα να κάνω το ίδιο webinar στα Ιταλικά στην Ιταλία, επειδή το τώρα, όπως εμείς το διαβάζουμε, με το ίδιο λεκτικό το διαβάζουν και οι Ιταλοί και οι Γάλλοι και οι Πορτογάλοι και όλες οι χώρες κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό είναι κάτι το οποίο είχε έρθει πρώτα με τον Γενικό Κανονισμό Προστασίας Δεδομένων, το γνωστό πλέον GDPR, το οποίο μετράει 7 χρόνια παρουσίας στις ζωές των επιχειρήσεων, το οποίο, όπως και το GDPR, έτσι και τον τώρα, έχουν ένα βασικό σκοπό. Όλα αυτά τα νομοθετήματα έχουν ένα βασικό σκοπό, ο οποίος είναι να δημιουργήσουν την απαραίτητη κουλτούρα ασφαλείας. Και τι σημαίνει κουλτούρα ασφαλείας? Σημαίνει ότι αναγνωρίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση πως τα τελευταία χρόνια με πάρα πολύ γοργούς ρυθμούς, ειδικότερα λόγω και του COVID, έχουμε σαν κοινωνίες, σαν επιχειρήσεις μεταβεί εντελώς σχεδόν στο ψηφιακό τρόπο λειτουργίας και έχουμε αφήσει πίσω μας τον έντυπο τρόπο λειτουργίας των επιχειρήσεων. Οπότε αυτός ο ψηφιακός τρόπος λειτουργίας ενέχει διαφορετικούς κινδύνους από ό,τι υπήρχαν προηγουμένως με τον έντυπο τρόπο λειτουργίας των επιχειρήσεων. Όλα πλέον είναι διαδικτυακά ή ηλεκτρονικά, ψηφιακά σε κάθε περίπτωση. Όλες οι πληροφορίες είναι φυλαγμένες σε servers, σε clouds. Όλες οι πληροφορίες πλέον μεταφέρονται από σύστημα σε σύστημα. Δεν υπάρχει η γραπτή, η έντυπη πληροφορία η οποία πλέον θα μεταφερθεί από το ένα σημείο της επιχείρησης στο άλλο. Και θα δώσω ένα πολύ απλό παράδειγμα. Αν θυμάστε, μέχρι πριν κάποια χρόνια, όταν κάποιος επισκεπτόταν την τράπεζα για να κάνει μια κατάθεση, ο ταμείας θα του έδινε πίσω ένα κομμάτι χαρτί, το οποίο ήταν απόδειξη της κατάθεσης. Τώρα, όπως όλοι θυμάστε, όπως όλοι ξέρετε, όταν πας να κάνεις την ίδια δουλειά, υπάρχει ένα τάπλετ το οποίο θα υπογράψεις με το πενάκι, θα φανεί η υπογραφή σου εκεί ως ψηφιακή και θα σου σταλεί στο email η απόδειξη. Αυτό είναι ένα κλασικό παράδειγμα της μετάβασης από το έντυπο στο ψηφιακό. Το ψηφιακό τώρα, όπως όλοι γνωρίζουμε, χρειάζεται διαφορετικού είδους προστασία, η ψηφιακή πληροφορία. Και πάλι, γι' αυτό το 2018 τέθηκε σε εφαρμογή το GDPR, αργότερα το Cyber Security Act, μετά το 2024 το AI Act, το οποίο αφορά την τεχνητή νοημοσύνη και τις λειτουργίες AI, το οποίο είναι σε εξέλιξη, το NIS2, το οποίο ακολούθησε το NIS1 και θα έχει και NIS3 προφανώς, και τώρα και το DORA, για το οποίο έχουμε συναντηθεί. Οπότε κρατάμε ότι ο σκοπός της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι να δημιουργήσει την κουλτούρα προστασίας στην καινούρια εποχή της ψηφιοποίησης, το digitalization. Επίσης, άλλος σκοπός είναι, δημιουργώντας αυτά τα νομοθετήματα υπό το χαρακτήρα του κανονισμού, να δώσει και την ευκαιρία σε όλες τις επηρεαζόμενες επιχειρήσεις να μπορούν να έχουν μια καθοδήγηση αναφορικά με τον τρόπο τον οποίο θα εναρμονιστούν με αυτές τις νομοθεσίες. Κάθε νομοθεσία από αυτές αναγκάζει
απαιτεί από τις επιχειρήσεις εναρμόνιση. Η εναρμόνιση τις περισσότερες φορές έρχεται σε δύο πυλώνες, στο τεχνικό κομμάτι και στο οργανωτικό κομμάτι, δηλαδή με τη λήψη τεχνικών μέτρων και οργανωτικών μέτρων. Τα τεχνικά μέτρα και τα οργανωτικά μέτρα, σε περιπτώσεις όπου οι νόμοι δεν ήταν αποτέλεσμα κανονισμού, αλλά αποτέλεσμα οδηγίας, όπως είναι για παράδειγμα ο νόμος που αφορούσε την προστασία των προσωπικών δεδομένων πριν τον GDPR, αυτά τα οργανωτικά και τεχνικά μέτρα τη χάνουν ερμηνείας ανάλογα το πώς τα ερμηνεύει η κάθε χώρα και ανάλογα το πώς τα ερμηνεύει η κάθε επιχείρηση. Με αποτέλεσμα, επειδή επιχειρήσεις κατά τα ψέματα έχουν ανάγκη να διαφυλάξουν την κερδοφορία τους και τη ρευστότητά τους, πάντοτε θα μειώσουν την ισχύ του κάθε οργανωτικού ή τεχνικού μέτρου που λέει μια οδηγία να εφαρμόσουν. Οπότε στις κανονισμούς πλέον δεν υπάρχει αυτή η ευελιξία και συγκεκριμένα ο κάθε κανονισμός λέει ακριβώς τι είδους οργανωτικά και τι είδους τεχνικά μέτρα αναμένει την κάθε επιχείρηση να λάβει. Με αποτέλεσμα όλες οι επιχειρήσεις σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση να καταφέρνουν να είναι σε ένα συγκεκριμένο επίπεδο συμμόρφωσης, άρα να απολαμβάνουν οι κοινωνίες των πολιτών της Ευρωπαϊκής Ένωσης συγκεκριμένο και ίδιο περίπου επίπεδο προστασίας και επίσης να μην δημιουργείται αθέμητος διαγωνισμός υπό την έννοια ότι η μία επιχείρηση μία τράπεζα έχει ξοδέψει 2 εκατομμύρια σε επίπεδο ασφάλειας της πληροφορίας και η άλλη τράπεζα έχει ξοδέψει 500.000 σε επίπεδο ασφάλειας της πληροφορίας, αλλά και οι δύο μπορούν να δραστηριοποιούνται με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Νοείται ότι σε οποιοδήποτε σημείο της συζήτησής μας, εάν προκύψει απορία, δικαιούστε να με διακόψετε για να αρχίσουμε μια συζήτηση για την απορία την οποία έχετε ή δικαιούστε να γράψετε την απορία σας στο chat box για να τη δούμε σε λίγο. Μπορείτε και μέσα από το raise hand, έτσι, για να το δούμε και να επανέλθουμε με... Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, οπότε, έχουμε συζητήσει τι είναι ο σκοπός του DORA. Είναι η εξασφάλιση της ψηφιακής ανθεκτικότητας των χρηματοπιστωτικών οργανισμών στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα, αναγνωρίζουμε και διαχωρίζουμε ότι αυτός ο κανονισμός αφορά μόνο τις εταιρείες οι οποίες θεωρούνται χρηματοπιστωτικοί οργανισμοί. Έχω δημιουργήσει μια λίστα σε λίγο, θα τη δούμε μαζί για να καταλάβουμε ακριβώς ποιες είναι αυτές οι λίστες. Προφανώς δεν είναι μόνο οι τράπεζες, αν και οι τράπεζες είναι το κυριότερο ποσοστό. Και ο σκοπός τι είναι? Η εξασφάλιση της ψηφιακής ανθεκτικότητας απέναντι σε περιστατικά και λειτουργικές διαταραχές που σχετίζονται με ICT υπηρεσίες, με ζητούμενο τη διασφάλιση διαχείρισης κινδύνων και ανθεκτικότητα σε κυβερνοεπιθέσεις. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι αναγνωρίζουμε πως οι χρηματοπιστωτικοί οργανισμοί λόγω του ότι χρησιμοποιούν όλες τους πλέον σχεδόν τις επεξεργασίες σε μορφή ψηφιακή, digitalized δηλαδή, πιθανόν να υπάρχουν διαταραχές, λειτουργικές διαταραχές από τη χρήση των υπηρεσιών αυτών. Αυτές οι υπηρεσίες ονομάζονται ICT services και ως ICT services, το οποίο θα εξηγήσω σε λίγο τι σημαίνει, είναι στο μυαλό σας να έχετε ότι είναι όλες οι υπηρεσίες τις οποίες λαμβάνουν ή δίδουν οι τράπεζες και έχουν να κάνουν με που είναι ψηφιακές. Οπότε, στην περίπτωση που υπάρχει μια ψηφιακή υπηρεσία ή σε μια τράπεζα, υπάρχει και ο κίνδυνος να υπάρχει λειτουργική διαταραχή. Άρα, τι λέει τον τώρα? Πρέπει η τράπεζα από πριν να αναγνωρίσει ότι εκείνη η υπηρεσία, η οποία είναι της μορφής ICT, δηλαδή ψηφιακή, πιθανόν να έχει μια διαταραχή, να αναγνωρίσει από πριν ποιες μπορεί να είναι αυτές οι δυνητικές διαταραχές και να υπάρχει κάτω έναν action plan για το πώς διαχειριζόμαστε την κάθε διαταραχή ξεχωριστά. Όταν λέμε διαταραχή, δεν εννοούμε πάντοτε τις κυβερνοεπιθέσεις. Σε πολλές περιπτώσεις, η
τράπεζες είχαν θέματα και έμειναν κλειστές και χωρίς οι πελάτες τους να μπορούν να έχουν πρόσβαση στα χρήματά τους για λόγους οι οποίοι δεν είχαν να κάνουν ούτε με διαρροές, ούτε με κυβερνοεπιθέσεις, ούτε με οτιδήποτε μεμπτό. Αντιθέτως, απλώς είχε προκύψει λειτουργικές διαταραχές καλή ώρα σε μια τράπεζα στην Αγγλία, όπου ήθελαν να κάνουν data migration και λόγω data migration δημιουργήθηκε ένα τεράστιο πρόβλημα, η οποία η τράπεζα μείνει κλειστή για 3 μέρες. Άρα, θέλει τον τώρα να διατηρήσει την επιχειρησιακή συνέχεια των τραπεζών, έστω και αν προκύψει θέμα. Να μπορούν δηλαδή να αναγνωρίσουν από οι τράπεζες και τα χρηματοπιστωτικά οι οργανισμοί γενικότερα ποιο μπορεί να είναι το θέμα το οποίο θα προκληθεί, πώς το χειριζόμαστε και να είναι έτοιμοι να λάβουν δράση. Τώρα, πώς λαμβάνεις δράση? Υπάρχουν δύο τρόποι. Κλασικά είναι οι δύο βασικοί πυλώνες. Ο πρώτος είναι ότι θα εφαρμόσεις μια σειρά από τεχνικά μέτρα προστασίας, που αυτά είναι οι λύσεις, τα εργαλεία τα οποία υπάρχουν στην αγορά και βοηθούν στην αντιμετώπιση, στην πρόληψη αυτών των διαταραχών. Και φυσικά υπάρχουν και οι πολιτικές, οι διαδικασίες, η εκπαίδευση του προσωπικού για το πώς πρέπει να αντιδράσει σε τέτοιες περιπτώσεις. Σε κάθε περίπτωση, κάθε επιχείρηση, το Διοικητικό Συμβούλιο της είναι αυτό που είναι υπεύθυνο ενώπιον του νόμου για την εναρμόνιση με τον DORA. Πάμε να δούμε τώρα ποιους ακριβώς αφορά τον DORA. Προφανώς πιστωτικά ιδρύματα, τράπεζες, επενδυτικές εταιρείες, ασφαλιστικές και αντασφαλιστικές επιχειρήσεις, εταιρείες διαχείρισης οργανισμών συλλογικών επενδύσεων, παρόχους υπηρεσιών πληρωμών και ιδρύματα ηλεκτρονικού χρήματος, χρηματιστήρια και διαχειριστές αγορών, οργανισμούς πιστοληπτικής αξιολόγησης, credit rating δηλαδή, παρόχους υπηρεσιών δεδομένων, crypto asset service providers, αυτές οι πλατφόρμες δηλαδή μέσω των οποίων κάποιος μπορεί να συναλλαγεί με κρυπτονομίσματα, συνεταιριστικές και αλληλασφαλιστικές ενώσεις, ταμεία προνοίας υγείας. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, επειδή σε πάρα πολλοί δεν μπορούν να αντιληφθούν το ότι ένα ταμείο προνοίας μικρό μιας επιχείρησης έχει την υποχρέωση, και όμως την έχει. Ταμεία υγείας ισχύει το ίδιο. Και σε κάθε περίπτωση σημειώστε ότι όταν λέμε εναρμόνιση με τον DORA, αυτή η εναρμόνιση εξαρτάται πάντοτε και με βάση φυσικά το μέγεθος της επιχείρησης. Διαφορετική εναρμόνιση σε χρόνο, κόπο, χρήμα χρειάζεται για να εναρμονιστεί μια τράπεζα και διαφορετικό διαδικασίες εναρμόνισης, ξανά κόπο, χρόνο, χρήμα χρειάζεται για να εναρμονιστεί ένα ταμείο προνοίας. Τελευταία και πιο σημαντική κατηγορία όμως, πιθανό για εσάς τους παρευρισκομένους, είναι ότι αφορά τον DORA και όλους τους παρόχους υπηρεσιών ICT στους πιο πάνω οργανισμούς. Δηλαδή, όσοι από εσάς προσφέρετε υπηρεσίες σε πιστωτικά ιδρύματα, σε ταμεία προνοίας, σε ασφαλιστικές επιχειρήσεις, σε αντασφαλιστικές επιχειρήσεις, και αυτές οι υπηρεσίες έχουν τη μορφή των υπηρεσιών ICT, που και πάλι το ICT μιλάμε για τις υπηρεσίες οι οποίες είναι ηλεκτρονικές, τις υπηρεσίες οι οποίες είναι ψηφιακές, τότε οφείλετε και εσείς με την δική σας σειρά ως συνεργάτες να εναρμονιστείτε με το DORA και φυσικά να περάσετε και από αυτήν τη διαδικασία, όπου είμαι σίγουρος ότι αρκετοί από εσάς έχουν ήδη περάσει, που είναι να υπογραφεί σχετική τροποποίηση της Συμφωνίας Συνεργασίας, στην οποία θα περιέχονται και οι όροι για το DORA. Ο λόγος γι' αυτό είναι διότι ο DORA επιβάλλει στους οργανισμούς που αφορά, δηλαδή στα πιστωτικά ιδρύματα και του χρηματοπιστωτικού τομέα, τους επιβάλλει την υποχρέωση αυτής της επιχειρησιακής συνέχειας με το να επεκτείνουν τις δράσεις τους και προς τους παρόχους τους υπηρεσιών. Έστω και αυτοί είναι τρίτες εταιρείες οι οποίες παρέχουν υπηρεσία στις τράπεζες. Λόγω του σημαντικού ρόλου που παίζουν οι τράπεζες στην οικονομική αλλά και κοινωνική ζωή κάθε χώρας, ο DORA αναγνωρίζει και δίδει το δικαίωμα υποέλεγχο
στις τράπεζες, στα χρηματοπιστωτικά ιδρύματα να επέμβουν και να απαιτήσουν από τους συνεργάτες τους που τους προσφέρουν υπηρεσίες ICT να τους υποχρεώσουν να λάβουν συγκεκριμένα μέτρα έτσι ώστε να κατοχυρωθεί το θέμα της επιχειρησιακής συνέχειας σε περίπτωση που υπάρχει κάποιο incident. Εδώ έχουμε κάποια από τα, αν θέλετε, παραδοτέα που τον DORA απαιτεί. Χρειάζεται να υπάρχει ένα συμπαγές πλαίσιο διαχείρισης κινδύνων ICT, διότι, όπως είχαμε πει προηγουμένως, αυτός είναι και ο σκοπός για τον οποίο τον DORA έχει δημιουργηθεί. Και συμπεριλαμβάνει μια συνολική στρατηγική ψηφιακής ανθεκτικότητας, πολιτικές για αναγνώριση και προστασία των συστημάτων, διαδικασίες για συνεχή παρακολούθηση πηγών κινδύνων, μηχανισμούς για αναγνώριση κτλ. Χρειάζεται επίσης να γίνει καταγραφή και αναφορά των περιστατικών ICT. Απαιτεί διαδικασία διαχείρισης περιστατικών που σχετίζονται με τα ICT, η οποία περιλαμβάνει ανίχνευση, κατάταξη περιστατικών, καταγραφή σημαντικών περιστατικών και υποβολή αναφορών στις ρυθμιστικές αρχές. Χρειάζεται επίσης να γίνονται δοκιμές ψηφιακής επιχειρησιακής ανθεκτικότητας, έτσι ώστε να αναγνωρίζει η κάθε επιχείρηση το επίπεδο ετοιμότητάς της. Αυτές οι δοκιμές ψηφιακής επιχειρησιακής ανθεκτικότητας επιβάλλονται τόσο στα χρηματοπιστωτικά ιδρύματα που οφείλουν να αναγνωριστούν τώρα, όσο και στους συνεργάτες τους που παρέχουν υπηρεσίες ICT. Και πάρα πολύ σημαντικό επίσης είναι η διαχείριση των κινδύνων των τρίτων που παρέχουν υπηρεσίες ICT, Information Communication Technology, διότι από εκεί συνήθως έχει αναγνωριστεί ότι προκύπτουν συχνά τα διάφορα προβλήματα. Το αποτέλεσμα αυτής της προσπάθειας διαχείρισης κινδύνων τρίτων σε ICT υπηρεσίες είναι βασικά οι υποχρεώσεις που προκύπτουν από την τροποποίηση της συμφωνίας συνεργασίας, της υφιστάμενης συμφωνίας συνεργασίας που συνήθως έχετε με τους οργανισμούς αυτούς και την προσθήκη επιπρόσθετων όρων που βοηθούν τους οργανισμούς αυτούς στη διαχείριση των κινδύνων. Εκείνο το οποίο συνήθως εμείς εισπράττουμε από πελάτες, είτε είναι τα χρηματοπιστωτικά ιδρύματα, είτε είναι συνεργάτες αυτών, είναι ότι υπάρχει μια σχετική ανασφάλεια από εκατέρωθεν πλευρά στους όρους οι οποίοι θα μπουν σε αυτήν την αναθεωρημένη σύμβαση. Και τι εννοώ? Εννοώ ότι από τη μια η τράπεζα, η ασφαλιστική εταιρεία θέλουν να συμπεριλάβουν όσο το δυνατόν περισσότερα για να είναι σίγουροι ότι σε περίπτωση κινδύνου έχουν προβλέψει τα πάντα, με αποτέλεσμα να γίνονται σε αρκετές φορές κάπως υπερβολικοί στις απαιτήσεις τους, και από την άλλη τις επιχειρήσεις πιο μικρού βεληνικούς, που για τις οποίες η τράπεζα είναι ένας πάρα πολύ σημαντικός και μεγάλος πελάτης, αλλά από την άλλη καλούνται να συμφωνήσουν σε όρους τους οποίους δεν μπορούν να τους πληρώσουν, δεν υπήρχε υποχρέωση προηγουμένως να τους πληρώσουν και μεγάλα επιπρόσθετα έξοδα. Έβλεπα πρόσφατα, για παράδειγμα, μία συμφωνία ενός συνεργάτη μαζί με μία τράπεζα στη Σερβία, όπου η τράπεζα του ήθελε να έχει 5 διαφορετικά ISO, από 27001 μέχρι 27010, διάφορα ISO τέλος πάντων.
που ο άνθρωπος δεν μπορούσε να έχει αυτά τα ISO για να προσφέρει αυτή την υπηρεσία που πρόσφερε βασικά ένα λογισμικό μέσω του οποίου μπορούν να ολοκληρώσουν τη διαδικασία του due diligence αυτή η τράπεζα. Και υπήρχε μια μεγάλη συζήτηση και καταλάβαμε στο τέλος της ημέρας ότι ο λόγος που η τράπεζα είχε βάλει όλες αυτές τις διατάξεις ήταν διότι υπήρχε μια ανασφάλεια, καλή να τα βάλω παρά να μην τα έχω. Άρα ακόμα εισπράττουμε ανασφάλεια και από τους μεγάλους χρηματοπιστωτικούς οργανισμούς, δηλαδή τις τράπεζες και τις ασφαλιστικές εταιρείες, στον τρόπο με τον οποίο διαχειρίζονται αυτό το κομμάτι της διαχείρισης κινδύνων τρίτων που είναι οι συνεργάτες τους, αλλά και από την πλευρά των συνεργατών, διότι εμέσως πλήρως σαφώς προσπαθούν να τους επιβαρύνουν με περισσότερες υποχρεώσεις, οι οποίες αυτές οι υποχρεώσεις προφανώς έχουν και κόστος για αυτούς. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε λίγο ακριβώς τι είναι αυτές οι απαιτήσεις που πρέπει να έχουν, να πληρούνται σε αυτές τις συμφωνίες, οι οποίες είναι συμφωνίες τροποποιητικές της υφιστάμενης συμφωνίας, έτσι ώστε να συνάδει ο χρηματοπιστωτικός τομέα, να συνάδει ο χρηματοπιστωτικός οργανισμός με τις πρόνοιες του τώρα. Πρέπει λοιπόν ο οργανισμός, μιλάμε για τράπεζες, ασφαλιστικές εταιρείες, οποιοσδήποτε οργανισμός χρηματοπιστωτικού τομέα, αν έχει υπογραμμένη ήδη συμφωνία μαζί με κάποιον πάροχο τρίτον, ο οποίος προσφέρει υπηρεσίες Information Community Technology, ICT, δηλαδή υπηρεσίες οι οποίες έχουν να κάνουν ηλεκτρονικές ή ψηφιακές, να τροποποιήσει την υφιστάμενη συμφωνία έτσι να προσθέσει επιπρόσθετους όρους. Πρώτος όρος, ο οποίος λέει το άρθρο 30 του τώρα ότι πρέπει να προσθεθεί, είναι ότι πρέπει να γίνει μια σαφής περιγραφή όλων των υπηρεσιών που παρέχονται από τον τρίτον πάροχο. Και αν ο πάροχος χρησιμοποιεί υπεργολάβους, πρέπει να υπάρξει και περιγραφή και των όρων των υπηρεσιών που παρέχονται από τον υπεργολάβο στο συνεργάτη στην τράπεζα. Πρέπει να γίνει ξεκάθαρη αναφορικά με το πού παρέχονται υπηρεσίες. Σε μεγάλο βαθμό το που παρέχονται υπηρεσίες είναι αποτέλεσμα δύο πυλώνων. Ο ένας πυλώνας είναι αυτός ο οποίος έχει να κάνει με το γεγονός της πραγματικής υπηρεσίας, δηλαδή το πού είναι η τράπεζα. Υπάρχει όμως και ο πυλώνας του πού αποθηκεύονται τα δεδομένα τα οποία προκύπτουν από αυτήν τη σχέση και αφορούν την τράπεζα. Άρα, το οποίο αυτά τα δεδομένα συνήθως θα είναι αποθηκευμένα σε κάποιο σερβερ ή σε κάποιο cloud, που μπορεί να είναι σε μια άλλη χώρα από ό,τι εδρεύει η τράπεζα. Άρα, σε κάθε περίπτωση θα πρέπει ο συνεργάτης να γνωρίζει και να παρουσιάζει το πού φυλάγονται τα δεδομένα και να υπάρχει μια μεθοδολογία σε περίπτωση που για οποιοδήποτε λόγο πρέπει να αλλάξει χώρο αποθήκευσης των δεδομένων. Προστασία δεδομένων, και όταν λέει προστασία δεδομένων δεν εννοούμε το GDPR μόνο, εννοούμε γενικότερα την προστασία όλων των δεδομένων που επεξεργάζεται ο συνεργάτης, σε επίπεδο δηλαδή αποφυγής της διαρροής. Που διαρροή είναι η έλλειψη, όπως θα θυμάστε, όπως γνωρίζετε περισσότεροι και θα θυμάστε, είναι η έλλειψη όρων, έλλειψη διαθεσιμότητας, έλλειψη γνησιότητας, ακεραιότητας και εμπιστευτικότητας. Οπότε έχουν και την υποχρέωση οι συνεργάτες να λάβουν όλα εκείνα τα απαραίτητα τεχνικά και χρηματικά μέτρα που θα προστατεύουν τα δεδομένα. Μεταξύ μας θα έπρεπε να τα είχαν λάβει ήδη από το 2018 λόγω του GDPR, όμως σε κάθε περίπτωση επανέρχεται τώρα για να υπενθυμίσει αυτή την απέτηση. Πρόσβαση σε δεδομένα. Δικαιούνται οι τράπεζες και οι χρηματοπιστωτικοί οργανισμοί να απαιτήσουν μέσω αυτών των συμβάσεων πρόσβαση στα δεδομένα. Και όταν σημαίνει πρόσβαση, δεν εννοούμε να ζητήσουν από τον συνεργάτη να τους τα δώσει,
Μιλούμε για πραγματική πρόσβαση από μόνοι τους, με σκοπό την ανάκτηση και την επιστροφή των δεδομένων. Το εύρος αυτής της εξουσίας, ας τη ονομάσουμε, των τραπεζών και των χρηματοπιστωτικών οργανισμών στα πλαίσια του τώρα, εξαρτάται από το κατά πόσο η υπηρεσία την οποία προσφέρει ο συνεργάτης κρίνεται ως μια υπηρεσία κρίσιμη ή σημαντική. Θα δούμε σε λίγο τι σημαίνει κρίσιμη ή σημαντική υπηρεσία. Επιπρόσθετα, σημαντικός τομέας, σημαντικό κομμάτι αυτών των συμβάσεων είναι το θέμα των επιπέδων εξυπηρέτησης, είναι τα γνωστά SLAs. Όπου υπάρχει περιγραφή επιπέδων εξυπηρέτησης, αυτά πρέπει να τηρούνται. Εάν δεν τηρούνται, μπορεί να οδηγήσουν ακόμα και στον τερματισμό της σχέσης με την τράπεζα, που ο τερματισμός σημαίνει την καταγγελία πλέον της σύμβασης, και ενώ με βάση την αρχική συμφωνία μπορεί τα SLAs να μην ήταν θέμα προς αντιπαράθεση που θα μπορούσε να οδηγούσε σε τερματισμό της μεταξύ συνεργασίας, ωστόσο, λόγω του τώρα προκύπτει το επίπεδο εξυπηρέτησης στα SLAs να είναι θέμα το οποίο μπορεί να οδηγήσει σε τερματισμό της σχέσης. Στήριξη σε περίπτωση συμβάντος, ο πάροχος, ο συνεργάτης, έχει την υποχρέωση να παρέχει υποστήριξη χωρίς επιπρόσθετο κόστος. Τώρα, φυσικά, εάν ο χρηματοπιστωτικός οργανισμός με τον οποίο συνεργάζεται επιθυμεί να καλύψει το κόστος, αυτό είναι θετικό. Ωστόσο, δεν κάνει πρόνοια τον τώρα για το κόστος. Πρέπει να υπάρχει συνεργασία με τις αρμόδιες αρχές σε περίπτωση που υπάρχει ένα περιστατικό, και αυτή η συνεργασία πρέπει να είναι, πέραν από την πρόθεση, πρέπει να είναι και σε μια θεσμοθετημένη διαδικασία, όπως επίσης και με το GDPR, όπου όταν υπάρχει διαρροή οφείλει ο υπεύθυνος επεξεργασίας εντός 72 ώρων να καταγγείλει το θέμα στο αρμόδιο γραφείο προστασίας προσωπικών δεδομένων. Έχουμε το δικαίωμα καταγγελιάς της σύμβασης, όπως το έχω πει προηγουμένως. Δύναται να ζητήσει ο χρηματοπιστωτικός οργανισμός από τον πάροχο να συμμετέχει σε προγράμματα ευαισθητοποίησης αναφορικά με τον τώρα και τη ψηφιακή ασφάλεια, σε εκπαιδεύσεις των υπαλλήλων του, σε υποχρεωτικούς ελέγχους, audits, και να απαιτήσει επίσης την διαμόρφωση των σχετικών πολιτικών, έτσι ώστε να συνάδουν και με τους ίδιους των οργανισμών, έτσι ώστε να κατοχυρωθεί όπως είναι γεφυρωμένοι οι δύο οργανισμοί και δεν υπάρχει κανένα κενό στην περίπτωση που προκύψει κάποιο θέμα. Το εύρος, όπως έχω πει και προηγουμένως, των εξουσιών των χρηματοπιστωτικών οργανισμών κάτω από τον τώρα εξαρτάται πάντοτε και από την υπηρεσία που λαμβάνει από το συνεργάτη. Ο τώρα διαχωρίζει τις υπηρεσίες σε κρίσιμες ή σημαντικές και σε μη. Και είναι αλήθεια ότι είναι θέμα προς συζήτηση πάντοτε όταν θα υπάρχει συνομολόγηση μιας καινούργιας σύμβασης και θα πρέπει να υπάρχουν πρόνοιες τώρα, ή θα υπάρχει ανανέωση σύμβασης και θα προκύψει ως εκ τούτου παράρτημα το οποίο θα αναφέρει τις πρόνοιες για τον τώρα, το αν είναι κρίσιμη ή σημαντική η λειτουργία ή όχι που προσφέρει ο πάροχος στην τράπεζα. Έχω πει προηγουμένως και αρκετές φορές σε δικά μου σεμινάρια ότι πάντα υπάρχει μία αντιπαράθεση όσον αφορά το αν η λειτουργία, αν η υπηρεσία είναι κρίσιμη ή όχι. Ο λόγος είναι διότι οι τράπεζες θέλουν να θεωρήσουν ως κρίσιμη για να επιβάλλουν περισσότερες υποχρεώσεις. Οι πάροχοι αμφισβητούν το ότι είναι κρίσιμη και θεωρούν ότι μπορεί να μην είναι κρίσιμη, έτσι ώστε αφενός να αποφύγουν τις περισσότερες υποχρεώσεις, συνάμα να αποφύγουν το πρόσθετο κόστος και γενικότερα να προσπαθήσουν να διατηρήσουν τη σχέση με την τράπεζα, τον χρηματοπιστωτικό οργανισμό, σε ένα επίπεδο το οποίο να τους συμφέρει και οικονομικά. Οπότε, για να πάμε να δούμε
τι συμβαίνει με τις κρίσιμες και σημαντικές λειτουργίες. Και λέω ότι σε αυτές τις περιπτώσεις όπου υπάρχει κρίσιμη ή σημαντική λειτουργία και μόνο, πρέπει να υπάρχουν περιγραφές των επιπέδων εξυπηρέτησης, ξανά με τα SLA, όμως πρέπει να υπάρχουν ποσοτικοί και ποιοτικοί στόχοι, έτσι ώστε να υπάρχει παρακολούθηση και λήψη ορθωτικών μέτρων. Η συνεχής παρακολούθηση δεν είναι απαραίτητη στα επίπεδα εξυπηρέτησης, εάν η υπηρεσία δεν είναι κρίσιμη ή σημαντική, και αυτή είναι η ουσιαστική διαφορά. Υπάρχουν προθεσμίες και υποχρεώσεις αναφοράς, όπου πρέπει να ειδοποιεί τον πελάτη, τον συνεργάτη, δηλαδή τη χρηματοοικονομική οντότητα για εξελίξεις. Υπάρχουν σχέδια έκτακτης ανάγκης, τα οποία μεταφέρουν την υποχρέωση του συνεργάτη να τα εφαρμόζει και να τα δοκιμάζει και να τηρεί μέτρα ασφαλείας, το οποίο όλα αυτά να εφαρμόσει και να δοκιμάσει επιχειρησιακά σχέδια έκτακτης ανάγκης και μετά από την εφαρμογή αυτών να αναγνωρίσει τι και να έχει και με βάση αυτά τα κενά να δημιουργήσει τις προϋποθέσεις για να κλείσουν αυτά τα κενά, άρα να λάβει μέτρα ασφαλείας. Όλα αυτά σημαίνουν κόστος για τους συνεργάτες των οργανισμών αυτών και γι' αυτό προκύπτει πάντοτε, παραλαμβάνω αυτό μου, η συζήτηση αν είναι κρίσιμη ή όχι η υπηρεσία που προσφέρει ο κάθε συνεργάτης στο χρηματοπιστωτικό τομέα, οργανισμό που εξυπηρετεί. Συνεργασία για την διεξαγωγή δοκιμών διείσδυτησης βάσει απειλών, το οποίο αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δικαίωμα παρακολούθησης, δηλαδή δικαίωμα πρόσβασης και ελέγχου από τη χρηματοοικονομική οντότητα και τις αρχές χωρίς περιορισμούς, δηλαδή να μπει η τράπεζα, το κλιμάκιο της τράπεζας ή το κλιμάκιο της αρχής που είναι υπεύθυνη για την εφαρμογή του τώρα στα γραφεία, στους σερβερ, στα αρχεία της επιχειρήσης η οποία προσφέρει την υπηρεσία. Δικαίωμα συμφωνίας για εναλλακτικά επίπεδα βεβαιότητας όταν θίγονται τα δικαιωμάτων των πελατών. Υποχρέωση εργασίας στις επιθεωρήσεις. Και όταν λέει επιθεωρήσεις εννοούμε τα audits, άρα θα πρέπει να συνεργάζονται στα audits που και πάλι αυτό προϋποθέτει χρόνο, κόστος. Κόστος σε εργατόρες των υπαλλήλων που θα χάσουν, αλλά κόστος και για τη γίνει επιθεώρηση του audit, διότι τώρα δεν λέει ότι το audit το πληρώνει χρηματοπιστωτικός οργανισμός, αλλά το αφήνει λίγο αόριστο και πάντα είναι θέμα προς συζήτηση. Και παροχή λεπτομεριών για διαδικασίες και συχνότητα των επιθεωρήσεων αυτών. Υπάρχει επίσης πρόνοια για το πώς θα γίνει η έξοδος, τα λεγόμενα exit clauses, σε περίπτωση που προκύψει διαφωνία, που λήξει η σύμβαση ή που ο πάροχος δεν μπορεί να τηρήσει τα μέτρα ασφαλείας όπως τα ζητά τον τώρα. Οπότε αυτά προβλέπονται στις συμφωνίες και πάλι. Και αυτοί οι 6 πυλώνες όρων είναι αυτοί τους οποίους συνήθως καλούμαστε να χειριστούμε στα πλαίσια μιας ανανέωσης ή συνομολόγησης συμφωνίας με χρηματοπιστωτικό οργανισμό ενός πελάτη, ο οποίος είναι συνεργάτης αυτού του οργανισμού. Και είπαμε και πάλι, χρηματοπιστωτικοί οργανισμοί οι οποίοι εμπίπτουν κάτω από τις πρόνοιες του τώρα, εκτός από τις τράπεζες, είναι και οι ασφαλιστικές εταιρείες και οι αντασφαλιστικοί οργανισμοί, μικροί ή μεγάλοι, ασφαλιστικά γραφεία, επενδυτικά γραφεία, ταμεία προνοίας, ταμεία υγείας. Οπότε μην θεωρείτε ότι είναι μόνο οι τράπεζες και οι ασφαλιστικές εταιρείες που έχουν αυτές τις υποχρεώσεις. Έχουν και άλλες επιχειρήσεις σε μικρότερο βαθμό. Πάμε λίγο να ερμηνεύσουμε κάποια πράγματα. Το πιο σημαντικό είναι το ποια είναι η κρίσιμη και σημαντική λειτουργία. Κρίσιμη σημαντική λειτουργία, λοιπόν, που είναι και το ορόσημο για να αποφασιστεί η σχέση μεταξύ της χρηματοπιστωτικής οντότητας και του παρόχου, είναι η λειτουργία της οποίας η διαταραχή θα έβλαπτε ουσιωδώς τις οικονομικές επιδόσεις της χρηματοοικονομικής οντότητας, τη ορθότητα ή τη συνέχεια των υπηρεσιών και δραστηριοτήτων της, ή τη συμμόρφωση της τράπεζας με τις υποχρεώσεις της άλλης λειτουργίας της ή με λοιπές υποχρεώσεις τις οποίες έχει βάσει καθηκόντως.
αυτά όλα, φυσικά, είναι και λίγο αόριστο, διότι είναι το λεκτικό ενός νόμου. Η χρηματοοικονομική οντότητα όμως έχει την υποχρέωση να διεκπαιρεώσει τη διαδικασία εκτίμησης για να διαπιστώσει αν η υπηρεσία που λαμβάνει είναι όντως κρίσιμη και σημαντική. Άρα, σε κάθε περίπτωση, η χρηματοοικονομική οντότητα έχει την υποχρέωση να διεξάγει ένα έλεγχο, μια εκτίμηση, έτσι ώστε να καταλήξει σε κάθε περίπτωση εάν είναι κρίσιμη ή σημαντική η λειτουργία που λαμβάνει από έναν πάροχο ή όχι. Και θα πρέπει να είναι έτοιμη να αιτιολογήσει αυτή την απόφαση με βάση τη μελέτη την οποία έχει κάνει. Από την εμπειρία μας μέχρι τώρα θα έχουμε εμπλακεί σε πέραν των 40 συμβάσεων με τράπεζες τόσο στην Ελλάδα, στην Κύπρο, στα Βαλκάνια. Μόνο σε έναν πολύ μικρό ποσοστό, 5% η τράπεζα είχε μπει στον κόπο να κάνει εκτίμηση για να διαπιστώσει κατά πόσο μία υπηρεσία θεωρείται κρίσιμη ή σημαντικής λειτουργίας. Αντιθέτως, οι περισσότερες απλώς το θεωρούν όλα κρίσιμα και προχωρούσαμε με αυτό. Γεγονός το οποίο δυσκόλευε τη διαδικασία, όμως τελικά με καλή θέληση βρίσκαμε τη λύση. Λοιπόν, έχουν περάσει σχεδόν 45 λεπτά που μιλώ. Είμαι έτοιμος για απορίες. Σε οποιοδήποτε θέμα σας απασχολεί. Τις οποίες μπορείτε να γράψετε στο chat box ή μπορεί να μας τις πείτε ενεργοποιώντας το μικρόφωνο σας. Καλησπέρα σας. Όποιος θέλει να κάνει κάποια ερώτηση μπορεί να σηκώσει το χεράκι και να σας απαντήσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, μέχρι να σκεφτείτε λίγο την απορία ή την ερώτηση που έχετε να κάνετε, πάμε να δούμε και τις συνέπειες της μη συμμόρφωσης με τον DORA. Πρώτον είναι τα διοικητικά πρόστιμα, όπως και με τους άλλους όλους τους κανονισμούς τους οποίους η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει δημιουργήσει. Μιλάμε για πρόστιμα τα οποία αγγίζουν μέχρι και εκατομμύρια. Οπότε στην παρούσα περίπτωση μιλάμε για μέχρι και 10 εκατομμύρια ευρώ πρόστιμο ή 5% του ετήσιου κύκλου εργασιών, όποιο είναι ψηλότερο ανάλογα με την περίπτωση. Επιπρόσθετα, οι εποπτικές αρχές μπορούν να απαιτήσουν από τους οργανισμούς να λάβουν συγκεκριμένα διορθωτικά μέτρα για την αντιμετώπιση αδυναμιών ή αποτυχιών και επίσης μπορούν να επιλέξουν δημόσια τους οργανισμούς. Το τρίτο, η επίπληξη, έχει να κάνει και πάρα πολύ με το θέμα της δυσφήμισης των οργανισμών. Είναι μια μέθοδος την οποία η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει επιλέξει και με το GDPR, όπου οι αποφάσεις των Επιτρόπων Προστασίας Δεδομένων Προσωπικού Χαρακτήρα αναρτώνται στην ιστοσελίδα τους, με αποτέλεσμα να δίνεται ο καθένας που θέλει να επισκεφτεί ιστοσελίδα να μπει σε αυτήν και να δει την απόφαση την οποία έχει εκδώσει εναντίον μιας εταιρείας, καθώς και το πρόστιμο το οποίο έχει επιβληθεί. Και το θέμα εκεί, όπως και εδώ, είναι ότι αυτό όλο, εκτός ότι παραμένει, αποτελεί και δυσφήμιση για την ίδια την οντότητα. Άρα, και εμπειρικά σας λέω ότι τουλάχιστον στην Κύπρο, Ελλάδα και σε κάποιες χώρες και στη Ρουμανία συγκεκριμένα που το είχαμε συζητήσει το θέμα με επιχειρηματίες, η αλήθεια είναι ότι γνωρίζουν ότι δύσκολα θα τους επιβληθεί πρόστιμο εκατομμυρίων, επειδή κατά ψέματα όλοι έχουν πάρει τα μέτρα τους λίγο ή πολύ. Δεν τους απασχολεί η το δεύτερη ποινή που είναι η επιβολή
μέτρων για να τα διορθώσουν, επειδή αυτό αποτελεί εκτός από ποινή και μια ξεκάθαρη κατεύθυνση για ό,τι πρέπει να κάνουν. Τους απασχολεί όμως πάρα πολύ το γεγονός ότι μπορούν να κοινοποιηθούν τα ονόματα των επιχειρήσεων τους και να προβούν και να υποστούν τη φήμηση. Που και αυτός είναι και ο κυριότερος λόγος, κίνητρο, αν θέλετε, για συμμόρφωση πολλών επιχειρήσεων. Επιπρόσθετα, πέρα από αυτά τα τρία βασικά κλασικά, μπορούν να καλέσουν την άδεια των οργανισμών που δεν συμμορφώνονται με απαιτήσεις και μπορούν να υποχρεώσουν τους οργανισμούς αυτούς να πληρώσουν αποζημιώσεις σε πελάτες ή τρίτους για ζημιές που έχουν υποστεί. Σημειώνω εδώ, πριν ολοκληρώσω την παρουσίασή μου, ότι αποζημιώνεται η ζημιά. Άρα πρέπει να έχει κάποιος υποστεί ζημιά για να αποζημιωθεί. Εάν δεν έχει υποστεί ζημιά, δεν θα αποζημιωθεί. Ωστόσο, μπορεί να κάνει σχετική καταγγελία στην αρμόδια διοικητική αρχή, να καταγγείλει το εν λόγω χρηματοπιστωτικό ίδρυμα για το γεγονός ότι με βάση την δική του άποψη δεν ακολουθούνται τα πρότυπα που πρέπει να ακολουθούνται με βάση τον τώρα για την ψηφιακή ανθεκτικότητα. Έχω λοιπόν ολοκληρώσει την παρουσίασή μου. Ελπίζω να την έχετε βρει ενδιαφέρουσα και κατατοπιστική. Μία ώρα το webinar, οπότε μπορούμε να πούμε αρκετά, αλλά όχι όλα και αυτά εντροχάδι. Είμαι όμως στη διάθεσή σας για το υπόλοιπο χρονικό διάστημα που μας έχει απομείνει για να λύσουμε απορίες. Όπως είχε πει η κυρία Κλίγκου προηγουμένως, είτε σηκώστε το χέρι, είτε απλώς ενεργοποιήστε το μικρόφωνο σας, είτε γράψετε ερωτήσεις στο chat box. Τώρα δεν υπάρχουν απορίες. Είμαστε έτοιμοι να κλείσουμε τη συνάντηση, να ευχαριστήσουμε τους παρευρισκομένους και εάν υπάρχει κάποιο απορία την οποία μπορεί να προκύψει μετά όταν θα έχουμε τελειώσει, ευχαριστώς να συζητήσουμε. Μπορείτε να μας στείλετε ένα email για να επανέλθουμε με τις απόψεις μας και την καθοδήγηση. Ναι. Ευχαριστούμε πολύ, Στυλιανέ, για την πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίαση. Όπως είπε ο Στυλιανός, είμαστε στη διάθεσή σας. Έχουμε μια ερώτηση στο διάμεσο. Αν θέλεις, Στυλιανέ, θα δούμε εάν ο κύριος Γιώργος Φύρης, αν υπάρχει ορισμός του προμηθευτή στον τώρα. Ο ορισμός του προμηθευτή στον τώρα δεν υπάρχει. Υπάρχει ο ορισμός του παρόχου υπηρεσίας ICT, που να πάμε στις ερμηνείες, που είναι ICT, η μετάφραση είναι το TAFPE, δηλαδή τεχνολογία πληροφοριών και επικοινωνίας. ICT σημαίνει Information Communication Technology. Δηλαδή, οτιδήποτε έχει να κάνει με υπολογιστικά και πληροφοριακά συστήματα. Είναι αυτό το οποίο είχα πει και προηγουμένως, πιο απλοϊκά, οποιαδήποτε υπηρεσία η οποία είναι ψηφιακή ή ηλεκτρονική. Και ένα παράδειγμα το οποίο, έτσι για να το καταλάβουμε λίγο, είναι ένα πράγμα να προσφέρει ο πάροχος της τράπεζας την υπηρεσία του λογισμικού λειτουργίας του ATM, που αυτό, επειδή είναι λογισμικό, θεωρείται ως
πληροφοριακό σύστημα, θεωρείται ως ψηφιακό, ως ηλεκτρονικό, και είναι άλλο να προσφέρει την υπηρεσία της συντήρησης του ATM και στα πλαίσια αυτής της υπηρεσίας να έχει έναν υπεργολάβο που είναι πολλούς υπεργολάβους. Ένας εξ αυτών να είναι ο μάστορας, ο οποίος, εάν μπλοκάρει η πόρτα του ATM και δεν ανοίγει για να βγάλουμε το κυβότιο με τα χρήματα, να έρθει με το σφυρί να τη σπάσει και να βάλει άλλη. Αυτή η υπηρεσία προφανώς δεν είναι υπηρεσία ICT, άρα δεν έχει να κάνει σχέση με τον Dora. Η υπηρεσία που έχει να κάνει σχέση με τον Dora είναι αυτή η οποία έχει να κάνει με το σύστημα το υπολογιστικό, το ψηφιακό. Όσον αφορά τις εντός υπηρεσίες, ρωτάει ο κ. Σπύρης. Ποιες είναι οι εντός υπηρεσίες? Φαντάζομαι εννοεί ομάδες εσωτερικές του οργανισμού. Φαντάζομαι η απάντηση είναι όχι, δεν εμπίπτει. Κοιτάξτε, εμπειρικά οι επιχειρήσεις συνεργάτες των τραπεζών οι οποίοι οφείλουν να εναρμονιστούν είναι όλες όσες προσφέρουν ουσιαστικά υπηρεσίες υπομορφή λογισμικών. Κάθε είδους ή κάποιου συστήματος. Οτιδήποτε άλλο δεν θεωρείται ότι εμπίπτει κάτω από τον Dora, και ο λόγος είναι διότι τον Dora έχει σκοπό να εναρμονίσει τις τράπεζες έτσι ώστε να υπάρχει το λεγόμενο digital resilience, το ψηφιακή ανθεκτικότητα, όχι οποιαδήποτε άλλη ανθεκτικότητα για την τράπεζα. Άρα, αν δεν υπάρχει ψηφιακή υπηρεσία, δεν υπάρχει ούτε υποχρέωση με βάση τον Dora. Ωραία. Η κυρία Αλεξοπούλου έχει επίσης μια ερώτηση. Ποια είναι τα βήματα για ένα project που αφορά στην υλοποίηση της εναρμόνισης για τον Dora? Να πω ότι θα ενεργοποιήσουμε τη δυνατότητα να ανοίγετε τα μικρόφωνα σας, οπότε μπορείτε, αν θέλετε, εκτός από το chat, να καταθέσετε τις ερωτήσεις σας και διαβοής. Οπότε παρακαλώ τον διαχειριστή να ενεργοποιήσει τη δυνατότητα των μικροφώνων. Για τι επιχείρηση μιλάμε για εναρμόνιση μέχρι να ενεργοποιήσει ο διαχειριστής τα μικρόφωνα? Θα έλεγα καταρχήν για έναν ICT vendor. Τι θα πρέπει να κάνει δηλαδή για να... Εκτός από το αρχικό σοκ που φαντάζομαι όσοι από τους παρευρισκομένους είναι ICT προμηθευτές, όπως είμαστε και εμείς ήδη. Την πρώτη φορά εμείς που είδαμε το παράρτημα που μας έστειλε κάποιος πελάτης που αφορούσε τον Dora, ήταν αρκετά πλούσιο και είχε σχεδόν τα πάντα μέσα, οπότε διερωτάσαι τι πρέπει να κάνεις και τι δεν κάνεις και πώς θα το κάνεις. Άρα θα έλεγα ξεκινήσουμε από ένα προμηθευτή, τι θα πρέπει να κάνει για να... Φαντάζομαι αυτό αφορά η ερώτηση. Και μπορεί να πούμε και για ένα χρηματοπιστωτικό ίδρυμα ακολούθως. Ναι. Λοιπόν, το χρηματοπιστωτικό ίδρυμα ουσιαστικά αρχίζουμε με τον τίτλο του ότι αναγνωρίζουμε ότι για να υπάρχει αυτή η εναρμόνιση πρέπει να υπάρχει μια καταγραφή των κινδύνων. Αυτή η καταγραφή λειτουργεί ως χάρτης ουσιαστικά για να μπορέσει η επιχείρηση να αντιληφθεί τους κινδύνους. Γιατί πολλοί κίνδυνοι μπορεί να υπάρχουν και αλλά μην τους αντιλαμβάνεται κάποιος. Και όταν μόλις αντιληφθεί τους κινδύνους, πρέπει σε αυτό το χάρτη να καταγραφούν τα πιθανά σενάρια τα οποία μπορεί να οδηγήσουν σε ένα πρόβλημα το οποίο να επηρεάσει την λειτουργική ανθεκτικότητα του οργανισμού. Από εκεί, όταν γίνει αυτή η αναγνώριση, τότε το επόμενο στάδιο είναι να γνωρίσεις πώς κλείνεις τα κενά τα οποία προκύπτουν.
Και τα κενά κλείνουν όπως πάντα με δύο τρόπους. Ένα με την εφαρμογή τεχνικών μέτρων, που ουσιαστικά είναι κάποιες λύσεις οι οποίες κυκλοφορούν στην αγορά ανάλογα με το θέμα που θέλεις να καλύψεις, και φυσικά τα οργανωτικά μέτρα. Τα οργανωτικά μέτρα, τα οποία είναι και πιο κοντά στο νομικό κομμάτι, επειδή ξέρετε αυτοί οι κανονισμοί έχουν να κάνουν για να επιτευχθεί η σωστή επικοδομητική εναρμόνιση, πρέπει να υπάρχει μια σύμπραξη μεταξύ των τμήματων πληροφορικής, ασφάλειας πληροφοριών, αν υπάρχει διαφορετικό, και νομικών. Προφανώς το κομμάτι των τεχνικών και των λύσεων είναι θέμα πληροφορικής, ωστόσο εμπλεγμένοι πάντοτε πρέπει να είναι και νομικοί, τόσο για τα οργανωτικά μέτρα τα οποία αυτοί θα καθορίσουν, θα σχεδιάσουν και θα εκπαιδεύσουν για να μάθουν, για να μάθει ο κόσμος να τα χρησιμοποιεί. Είναι και το γεγονός ότι οι νομικοί πρέπει να έχουν το γενικότερο εποπτεία της εναρμόνισης, διότι μιλάμε για νόμο. Άρα, από τη στιγμή που μιλάμε για νόμο, μόνο ένας νομικός μπορεί να ερμηνεύσει τον νόμο και ότι πραγματικά θέλει ο νομοθέτης να πετύχει με το γράμμα. Οπότε, όταν γίνει αυτός ο καθορισμός των ενεργειών μέσω του mapping, αυτού του χάρτη που έχω πει, τότε θα καθοριστούν τα επόμενα βήματα με τη βοήθεια των τμήματων αυτών, πληροφορικής και νομικών. Μετά θα δημιουργηθούν οι απαραίτητες πολιτικές διαδικασίες, οι οποίες και πάλι βγαίνει η γνώση από αυτόν το χάρτη που λέγαμε προηγουμένως. Και στο τέλος, όπως πάντα, με όλα πρέπει να υπάρχει εκπαίδευση. Εκπαίδευση του προσωπικού, αναλόγως με τον ρόλο και τη θέση, για το τι κάνει σε κάθε περίπτωση. Τώρα, το πόσο μεγάλο είναι το έργο εναρμόνισης εξαρτάται πόσο μεγάλος είναι ο οργανισμός. Προφανώς μια τράπεζα έχει πολύ πιο μεγάλο ορίζοντα για να εναρμονιστεί από ότι μια μικρή ασφαλιστική εταιρεία ή ένα ασφαλιστικό γραφείο, από ότι ένα ταμείο υγείας, ταμείο προνοίας. Σε κάθε περίπτωση όμως, όσο και να είναι το μέγεθος, η δουλειά πρέπει να γίνει. Τώρα, όσον αφορά τον πάροχο των υπηρεσιών, σε μια μικρογραφία του τι κάνουν τα χρηματοοικονομικοί οργανισμοί πρέπει να κάνει και ο ίδιος. Όχι απαραίτητα σε όλη του την επιχειρηματική δραστηριότητα, αλλά τουλάχιστον στο κομμάτι που προσφέρει στις τράπεζες και στους οργανισμούς οι οποίοι εμπίπτουν κάτω από τον τώρα. Και ο λόγος είναι, ειδικά εάν προσφέρει κρίσιμη υπηρεσία, και ο λόγος είναι διότι οι τράπεζες με βάση τον τώρα είναι άρρηκτα συνυφασμένες πλέον με τους συνεργάτες, οπότε έχουν τη δύναμη να μπουν ακόμα και στα γραφεία του συνεργάτη, να πάρουν τον κώδικα του λογισμικού που τους έχει άδεια χρήσης. Οπότε ισχύει το ίδιο, χάρτης, με τα πιθανά σενάρια, τρόποι επίλυσης, αναγνώριση αν πρέπει να υπάρχουν, να ληφθούν πρόσθετα τεχνικά μέτρα, σχεδιασμός και λήψη οργανωτικών μέτρων, εκπαίδευση. Αυτά είναι τα μέτρα. Αυτά είναι τα βήματα τα οποία οδηγούν στην εναρμόνιση. Ωραία. Έχουμε άλλη μια ερώτηση. Κατά πόσον τα ιδρύματα έχουν δικαίωμα ελέγχου και όχι μόνο των third parties, αλλά και φαντάζομαι και υποεργολάβους των υποεργολάβων, δηλαδή third, fourth, fifth και ούτω καθεξής. Μέχρι πού φτάνει, σε ποιο επίπεδο συνεργατών μπορεί να φτάσει το δικαίωμα ελέγχου των ιδρυμάτων. Δικαίωμα ελέγχου υπάρχει, επειδή ο σκοπός είναι η ανθεκτικότητα. Resilience. Άρα δεν μπορείς να κόψεις την αλυσίδα και να πεις φτάνω μέχρι τον τέταρτο κρίκο της αλυσίδας και αφήνω τους άλλους πίσω, ενώ μπορεί να υπάρχει ενδεχόμενο να προκύψει θέμα στον 8ο κρίκο της αλυσίδας των συνεργατών μου. Τώρα, το πώς γίνεται αυτό, σπάνια θέλει η τράπεζα να έχει το δικαίωμα αυτούσιου ελέγχου στον κάθε υπεργολάβο του συνεργάτη της. Το τι θέλουν οι χρηματοπιστωτικοί οργανισμοί συνήθως είναι στην υπογραφή της συμφωνίας που αφορά τον τώρα,
να περιλαμβάνονται τέτοιοι όροι που να δεσμεύουν τον συνεργάτη ότι και αυτός έχει δεσμεύσει τον δικό του συνεργάτη, τον υπεργολάβο δηλαδή, με τους ίδιους όρους. Και ότι ο επόμενος έχει δεσμεύσει τον μεθεπόμενο με τους ίδιους όρους. Και να βλέπει αντίγραφο αυτών των συμφωνιών. Έτσι ώστε να βεβαιωθεί ότι σαν δίκτυο πλέον έχει απλωθεί η υποχρέωση του τώρα, όχι μόνο από αυτήν στο συνεργάτη της, αλλά και σε όλους τους άλλους οι οποίοι θα συμμετάσχουν για την παροχή της υπηρεσίας. Μπορώ να κάνω μια τελευταία ερώτηση? Βέβαια, ναι. Βεβαίως. Και όχι μόνο τελευταία, να σας θέλετε. Ναι. Ποια είναι η ελεγκτική αρχή εφαρμογής του τώρα? Η Τράπεζα της Ελλάδος, προφανώς για τις τράπεζες, αλλά γενικότερα ποιος είναι αυτός που ελέγχει? Γιατί η τράπεζα να ελέγξει τον πάροχο, η τράπεζα να ελέγξει τον πάροχο είναι το ένα. Το άλλο είναι ποιος ελέγχει την τράπεζα αν εφαρμόζει τον τώρα με τους παρόχους της. Και αν ο έλεγχος είναι προληπτικός ή κατασταλτικός. Δηλαδή μπορεί κάποια ελεγκτική αρχή να πει φέρτε μου τις συμβάσεις να δω. Τι συμβάσεις έχετε εσείς? Υπάρχουν αυτοί οι όροι του τώρα? Είναι συμβατό με τις νέες υποχρεώσεις του κανονισμού? Ή περιμένουμε να γίνει κάτι για να έρθει η ελεγκτική αρχή και να πάει αναδρομικά να δει αν τηρήθηκαν οι υποχρεώσεις ή οι όροι του τώρα? Λοιπόν, ανάλογα με το σε ποιον τομέα δραστηριοποιείται η επιχείρηση που προσφέρει τις χρηματοοικονομικές υπηρεσίες, αλλάζει και ο επόπτης. Δηλαδή, στις ασφαλιστικές εταιρείες είναι ο έφορος ασφαλιστικών εταιρείων. Στις τράπεζες είναι, όπως είπατε, οι τράπεζες Ελλάδος. Τώρα, από εκεί και πέρα, οι επόπτες πάντοτε έχουν περιορισμένο χρόνο και resources για να κάνουν ελέγχους προληπτικούς. Κάνουν ελέγχους προληπτικούς, αλλά δεν είναι πολλοί. Συνήθως οι ελέγχοι που κάνουν κατόπιν καταγγελίας ή κάποιου περιστατικού. Τους προληπτικούς ελέγχους όμως υπάρχουν άλλες εταιρείες οι οποίες τους κάνουν. Οι λεγόμενοι auditors. Έχω απαντήσει το ερώτημα? Ναι. Αν οι εταιρείες, αν οι πάροχοι είναι νομικά πρόσωπα τα οποία έχει μετοχική συμμετοχή ο χρηματοπιστωτικός οργανισμός. Ναι. Αυτό καταρχήν επιτρέπεται? Αν υποθέσουμε ότι μια τράπεζα έχει εξαγοράσει μέσω χρηματιστηρίου μια εταιρεία που παρέχει λογισμικό, ας πούμε, και είναι ο βασικός πάροχος. Ναι. Ποιος ελέγχεται, ποιος είναι υπεύθυνος? Και αυτό αν επιτρέπεται σύμφωνα με τον τώρα, γιατί μπορεί να οδηγήσει και σε κάποια κατάχρηση, εν πάση περιπτώσει, της συγκεκριμένης νομοθεσίας. Ή όλα αυτά επιτρέπονται μέχρι αποδείξεως του εναντίου, ας πούμε? Κοιτάξτε, το πνεύμα του τώρα είναι να διασφαλίσει την επιχειρησιακή συνέχεια των τραπεζών. Το ποιος είναι ο ιδιοκτήτης του συνεργάτη δεν απασχολεί τον τώρα, επειδή ο τώρα θέλει να εξυπηρετηθεί ο σκοπός του. Άρα, ανεξαρτήτως του ποιος είναι ο τελικός μέτοχος του συνεργάτη, με αυτόν τον συνεργάτη η τράπεζα θα πρέπει και πάλι να υπογράψει σχετική συμφωνία. Και φυσικά θα πρέπει να επιπληθούν όλοι οι απαραίτητοι όροι της συμφωνίας αυτή εκατέρωθεν. Στην Κύπρο έχουμε τέτοια παραδείγματα, όπου τράπεζες έχουν πλειοψηφικό πακέτο σε επιχειρήσεις οι οποίες προσφέρουν υπηρεσία στις ίδιες τις τράπεζες και αυτές οι επιχειρήσεις είναι ICT. Αυτό δεν απαγορεύεται, δηλαδή θα απαγορευόταν από μια επιτροπή ανταγωνισμού, λέω εγώ τώρα. Θα απαγορευόταν εάν υπήρχε κάτι που να επηρέαζε, την τιμή της τράπεζας στο χρηματιστήριο. Αλλά δεν είναι τέτοιου είδους νομοθέτημα τον τώρα. Τον τώρα είναι νομοθέτημα που έχει σκοπό και λέει ότι σε οποιαδήποτε συνεργασία πρέπει να διασφαλίσουμε ότι αν έχουμε κυβερνοεπίθεση ή αν έχουμε κάποιο περιστατικό, λειτουργούμε νοσοκομιακά, να το θέσω έτσι απλά. Χειρουργικά, δηλαδή χειρουργούμε, πέφτει το ρεύμα,
επεμβαίνει η γεννήτρια, άμεσα. Αυτό είναι το πνεύμα. Και ναι, δεν απαγορεύεται. Ναι, ευχαριστώ. Εγώ. Χάρηκα. Άλλη ερώτηση. Σε αυτό το τελευταίο που απαντήσατε, πώς εξασφαλίζει ο ελεγκτικός μηχανισμός ότι όντως υπάρχει σύμβαση ή ότι η σύμβαση αυτή δεν, γιατί φαντάζομαι δεν υπάρχει συστημική υποχρέωση κάθε φορά που κάνω σύμβαση με κάποιο πάροχο να την αναρτώ ή να τη δίνω, να την καταθέτω σε μια ελεγκτική αρχή, παραδείγματος χάρη στην Τράπεζα της Ελλάδος. Όταν λοιπόν συμβεί αυτό το περιστατικό, πώς εγώ ως ελεγκτικός μηχανισμός μπορώ να ελέγξω ότι όντως υπήρχε σύμβαση με τις διατάξεις του Ντόρα ή, εν πάση περιπτώσει, ότι η σύμβαση αυτή δεν έγινε μεταγενέστερα ή ακόμα δεν είναι όριμη η εφαρμογή του κανονισμού του συγκεκριμένου για να δούμε, να εξασφαλίσουμε ότι όντως υπάρχουν συμβάσεις σε πρώτο βαθμό και δεύτερον ότι οι συμβάσεις αυτές είναι συμβατές με τον κανονισμό. Το τι κάνουν οι ελεγκτές, επειδή έχει τύχει να κάνω και εγώ έλεγχο, καταρχάς ζητάς ένα αρχείο με όλες τις συμβάσεις που έχει υπογράψει η εταιρεία η οποία είναι ελεγχόμενη, δηλαδή αν ελέγχει στην τράπεζα, κατάσταση με όλες τις συμβάσεις που έχει υπογράψει με τους παρόχους της. Και από εκεί και πέρα, δειγματοληπτικά μπορείς να ελέγξεις και να ζητήσεις να πάρεις και το αντίγραφο της σύμβασης. Παίρνοντας το αντίγραφο της σύμβασης τώρα και μελετώντας το, θα δεις κατά πόσο όντως υπάρχουν μέσα οι όροι οι οποίοι λέει τον Ντόρα, που είναι αυτοί του άρθρου 30, όπως τους έχουμε αναλύσει. Από εκεί και πέρα, εάν σαν ελεγκτής νιώθεις ότι εξακολουθεί να υπάρχει κενό, και αυτό θα το καταλάβεις λίγο από την ευρύτερη αίσθηση που θα πάρεις στον έλεγχο που κάνεις για το πώς εργάζεται επιχειρησιακά ο ελεγχόμενος σου, τότε μπορείς να πάεις και στο συνεργάτη και να κάνεις και εκεί έλεγχο. Για να διαπιστώσεις εάν τηρούνται τα γραφόμενα στη σύμβαση. Και μπορώ να σου πω ότι είναι πάρα πολύ καλή ερώτησή σου, επειδή όταν τον καιρό που εφαρμόστηκε το GDPR, έλεγε το GDPR πρέπει να υπάρχει μια παρόμοια σύμβαση, αν θυμάστε, όπου υπάρχει ανταλλαγή δεδομένων σε μια σχέση συνεργασίας. Πρέπει να, εκτός από τη συμφωνία της συνεργασίας, πρέπει να υπάρχει ακόμα μια συμφωνία, η οποία ονομάζεται Συμφωνία Επεξεργασίας Δεδομένων. Και τότε το 2018 είχε τεθεί σε εφαρμογή το GDPR, γύρω στο 20, αρκετοί επίτροποι προστασίας προσωπικών δεδομένων πανευρωπαϊκά είπαν ότι έχουμε παρατηρήσει ότι πολλές επιχειρήσεις απλώς υπογράφουν ένα έγγραφο εκεί, και το οποίο σαν έγγραφο είναι σωστό, αλλά ούτε καν ξέρουν τι σημαίνει, ούτε κάνουν κάτι για να το ικανοποιήσουν. Απλώς το έχουν εκεί σαν υπογραμμένο. Και κάποιοι ήρθαν και βάλανε υποχρέωση η Συμφωνία Επεξεργασίας Δεδομένων να συνοδεύεται και από σχετικό ερωτηματολόγιο, το οποίο έχει στείλει ο υπεύθυνος επεξεργασίας στον συνεργάτη, εκεί ονομάζεται εκτερών επεξεργασία, όπου του έχει απαντήσει ναι, όχι, με λεπτομέρειες, τι μέτρα προστασίας προσωπικών δεδομένων έχει λάβει. Άρα όντως μπορεί απλώς η υπογραφή του κειμένου να παίρνει το πράγμα λίγο παρακάτω, αλλά σιγά σιγά, επειδή τον Ντόρα, όπως και όλες οι άλλες νομοθετικές ρυθμίσεις έχουν έρθει για να μείνουν, σιγά σιγά θα εξελίσσονται και δύσκολα θα μπορεί κάποιος να πει ότι εντάξει, εγώ υπογράφω εγώ είμαι πάροχος σε τράπεζα, υπογράφω αυτό το έγγραφο το οποίο λέει εδώ, ό,τι θέλει ας λέει, φτάνει να έχω την τράπεζα σαν πελάτη και προχωράμε και ό,τι γίνει. Αυτό το ό,τι γίνει θα είναι για τα επόμενα 2 χρόνια. Μετά θα υπάρχει λίγο πιο, έτσι, θεωρώ, έλεγχος του τι υπογράφει και αν το τηρεί ο κάθε πάροχος. Και από τον συνεργάτη του, αλλά πιθανόν και από την εποπτική αρχή.
Πάντως ο κάθε πάροχος πρέπει να έχει και ISO, έτσι δεν είναι? Κοίτα, όχι. Δεν πρέπει να έχει ISO. Υπό την έννοια το ότι αν έχει ISO δεν σημαίνει ότι εναρμονίστηκε με τον τώρα. Αν έχει ISO σημαίνει ότι είναι ήδη σε ένα καλό δρόμο εναρμόνισης, ο οποίος θα του πάρει πιο λίγο καιρό να καταλάβει τι πρέπει να γίνει, γιατί πρέπει να γίνει, γιατί πρέπει να εξοδέψει τόσα. Έχει μια κουλτούρα ήδη ανεπτυγμένη στην επιχείρησή του λόγω του ISO, αλλά δεν σημαίνει ότι έχω ISO, έχω εναρμόνιση. Δεν καλύπτει το ISO όλα. Και αυτό το είχαμε σαν συζήτηση όταν ήρθε ο GDPR. Που λέγανε ότι έχω ISO 27001, τελείωσα, είμαι GDPR compliant. Δυστυχώς δεν είναι έτσι. Δεν είναι τόσο απλό. Εγώ όντως τελείωσα. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ για τις απορίες. Ναι, και εμείς ευχαριστούμε, γιατί με τις ερωτήσεις έγινε έτσι και μια πιο interactive συζήτηση. Αν δεν υπάρχουν άλλες ερωτήσεις, νομίζω μπορούμε να κλείσουμε το session. Σας ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ για τη συμμετοχή και το ενδιαφέρον. Η ομάδα της Infonet και της Τηλιανός Χριστοφόρου είμαστε στη διάθεσή σας για οποιοδήποτε περαιτέρω απορίες και πιθανόν και συζήτηση για το τι βοήθειες χρειάζεται και πώς μπορούμε να σας βοηθήσουμε. Ξέρω, Στέλιο, θα στείλουμε την παρουσίαση στους συμμετέχοντες. Έχουμε πει. Ναι, ευχαρίστως, θα μπορούσαμε. Ναι, οπότε μπορούμε να στείλουμε και το υλικό. Και σας περιμένουμε και στο δεύτερο session που οργανώνουμε για τον NIS2. Όσοι σας αφορά και έχετε ενδιαφέρον, θα το πούμε και εκεί. Οπότε, και να πούμε ότι ναι. ετοιμάζουμε και μια δεύτερη σειρά μετά το καλοκαίρι. Ξανά τώρα και NIS2. Μέχρι τότε θα υπάρχει και εξελίξεις, θα πούμε και περισσότερα παραδείγματα. Ναι, οπότε θα είναι και θα συμπεριλαμβάνει και ό,τι νέο προκύψει. Μέχρι τότε. Μάλιστα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ. Καλό σας απόγευμα. Καλό απόγευμα σε όλους. Γεια σας.